Συλλόγου Τρίπολης, ο πρόεδρος Γιώργος Ζουμελιώτης, ο αντιπρόεδρος Θανάσης Ζαφύρης, ο γενικός γραμματέας Γιώργος Καψιμαλάκος, τα μέλη Μεγρέμης Παναγιώτης, Κοσκολός Γιώργος, Αργυρόπουλος Βασίλης, Σίμος Χρήστος και νομικός μας σύμβουλος, Δαβρατζής Αράντος, ο Ταμίας Τάσος Παρασκευόπουλος και η Ελεκτική Επιτροπή Μανώλης Αρφάνης και Μάρκος Γιαννόπουλος σας καλωσορίζουν και σας ευχαριστούν θερμά που και φέτος είστε όλοι εδώ, σε αυτόν τον χώρο που έγινε θεσμός. Θέλω να ευχαριστήσω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Κυνηγητικού Συλλόγου Τρίπολης θερμά όλους εσάς αγαπητές φίλες και φίλοι για την τιμή που μας κάνατε να είστε απόψε εδώ μαζί μας στην αποκρέατη χωροεσπυρίδα μας, στο χορό των κυνηγών όπως λέγεται χαρακτηριστικά. Κοιτάζοντας γύρω μου βλέπω φίλους κυνηγούς με τις οικογένειές τους, με τις παρέες τους, ειδικά αυτές τις δύσκολες στιγμές που βιώνουμε όλοι σε μια κατάμεστη αίθουσα, πιστοί στο ραντεβού μας, στο χορό μας της Αποκριάς, και ειλικρινά συγκινούμε. Λόγω τη βραδιά απόψε δεν είναι για λόγους ούτε για ομιλίες, αλλά για να διασκεδάσουμε και να γλεντήσουμε, και πρώτος εγώ είμαι αυτός που θέλω να διασκεδάσετε όλοι. Θα πω μόνο ένα πράγμα. Πρόσφατα περάσαμε μια ταλαιπωρία, αναστατωθήκαμε, στενοχωρηθήκαμε με τη δημιουργία του Οικολογικού Πάρκου του Μενάλου. Είναι ένα έργο το οποίο εγώ σαν Περιφερειακός Σύμβουλος το έχω ζήσει από κοντά. Διαβουλεύσεις, συμβούλια, μελέτες, προεδρικά διατάγματα, επιτροπές και ένα κάρο από όλα αυτά. Νιώσαμε ότι το κυνήγι στο Μέναλον απειλείται. Εγώ δεχόμουν τηλεφωνήματα και ερωτήματα από φίλους τι θα γίνει με το κυνήγι στο Μέναλον. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, οφείλω να πω ότι με τη δυναμική παρέμβαση του Περιφερειάρχη Πελοποννήσου του κυρίου Τατούλη σε συνεργασία με το Διοικητικό Συμβούλιο του Κυνηγητικού Συλλόγου Τρίπολης και το Συμβούλιο της Κυνηγητικής Ομοσπονδίας Πελοποννήσου, στο οποίο είμαι μέλος, καταφέραμε να διασφαλίσουμε ώστε το κυνήγι στο Μέναλον να παραμείνει όπως είναι. Και όχι μόνο το κυνήγι, αλλά και όλες οι δράσεις γης στο Μέναλον, όπως κτηνοτροφία, γεωργία, μελισσοκομεία, υλοτομία και ό,τι αυτό συνεπάγεται. Εγώ δηλώνω κυνηγός και είναι τίτλος τιμής για μένα να λέγομαι κυνηγός. Θα πω τούτο: οι κυνηγοί ετησίως στο κράτος, στο Ταμείο Θήρας, καταβάλουν 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Ο τζίρος γύρω από το κυνήγι ανέρχεται στα 2 δισεκατομμύρια ευρώ. Μόνο οι κυνηγοί της Αρκαδίας, τη σεζόν που μας πέρασε, δώσαμε στο πράσινο τομέα 300.000 ευρώ. Ήδη τα τελευταία 5 χρόνια 1,5 εκατομμύριο χωρίς ανταποδοτικά τίποτα, ούτε 50ράκι. Είναι ορισμένοι που τα λεφτά μας τα θέλουν. Το κυνήγι μας όμως όχι. Οι κυνηγοί δεν απολογούνται, δεν διαπραγματεύονται, δεν χαρίζονται σε κανένα. Το αποδεικνύουμε απόψε με την παρουσία μας. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω τον Γιώργο τον Ρουμελιώτη, τον αγαπητό φίλο, που μου δίνει, και το Συμβούλιο του Συλλόγου και του Κυνηγητικού Συλλόγου Τρίπολης, που μου δίνει σήμερα την ευκαιρία να είμαι κοντά σας. Κοντά σε εσάς, τους κυνηγούς της Αρκαδίας. Εσάς που απολαμβάνετε την όμορφη αρκαδική γη. Την αρκαδική γη του Γκέτε, του Βυργίλιου, η Αρκαδία που κάποτε ήταν στην αναγέννηση, έγινε σύμβολο, αυτή την αρκαδική γη την απολαμβάνετε. Και επειδή από κάποιους είστε παραξηγημένοι, εγώ λέω δυνατά ότι εσείς είστε οι φύλακες και της Πανίδας και της Χλωρίδας. Ξέρω τις προσπάθειες που κάνετε και είστε αξέπινοι. Νομίζω ότι μέσα στον χρόνο που πέρασε είχαμε σε πολλά θέματα μια επικοδομητική συνεργασία, γιατί θεωρούμε ότι οι
φύση που την προσέχουν κυρίως οι κυνηγοί, γιατί το κυνήγι είναι πάνω και πρώτα απ' όλα η πραγματική οικολογία. Είχαμε λοιπόν τη δυνατότητα να συνεργαστούμε σε πολλά θέματα και νομίζω ότι θα βρούμε όλες εκείνες τις λύσεις, γιατί το περιβάλλον της Αρκαδίας μπορεί να τους χωρέσει όλους. Εξάλλου, χρόνια τώρα εξέτρεψε γενιές και γενιές. Κύριε Δημήτρη, να είσαι γερός, δυνατός, να περπατάς στα ψηλά βουνά και να απολαμβάνεις τα κυνήγια σου. Είναι ιδιαίτερη τιμή για πολλωστή φορά να είμαι μαζί σας. Είναι τιμή βέβαια και για μένα, αλλά και για την παραταξή μου, να βρισκόμαστε όλοι εδώ για να περνάμε μια καταπληκτική βραδιά που μένει στη μνήμη μας μέχρι την επόμενη χρονιά. Ως η καλύτερη βραδιά που μπορούν να μας παρέχουν αυτός ο σύλλογος, αυτοί οι φίλοι, όλοι εμείς δηλαδή και εσείς, πραγματικά αξίζουν συγχαρητήρια και στο Διοικητικό Συμβούλιο και σε όλους που εμπλέκονται σε αυτή την ιστορία. Θέλω ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τους τυροφύλακες, τους ήρωες. Τα παιδιά αυτά επιτελούν σημαντικό έργο και το λέω αυτό γιατί είμαι υπεύθυνος τύρας και ξέρω πόσο δύσκολη δουλειά κάνουν. Τους αξίζει ένα χειροκρότημα. Grazie,